μη εξερευνημένο. Έχει άλλο ένα στο οποίο θα πέσει λίγο κουβάλιμα, αλλά δεν είναι τόσο τραγικό αυτό. Το άλλο πήγατε με την κυκλαδιά, έτσι. Ναι ρε παιδί μου, αλλά εντάξει, αυτή η κατάσταση εδώ δεν επικρατούσε. Από τερέν πώς ήταν? Καλύτερο, καλύτερο. Μην τα ακουμπήσεις πρόσεχε, μπορεί να γρατζουνιστεί. Εντάξει, μη βάσατε, στην ανηφόρα έχουμε φέρει σκοινιά. Τον είδες αυτόν εδώ που φοράει το κατσοπαντέλο? Τον είδα. Γελάς, Αλλά. Παιδιά, γελάει κιόλας, ρε. Μιλτό. Το έχουμε σε βίντεο αυτό. Σου μπήκε στη μύτη το πουρναρί. Ποιο? Στο λαιμό. Εντάξει, με τρέχει. Μια χαρά είναι. Γιώργο, αυτό το κομμάτι του δεν έχει κανεί. Ναι. Ένα δασικό. Είναι στο δασικό που σου οδηγεί από πίσω. Ναι.